Όνειρο κι αυτό, σ' αγγίζω και σε χάνω, μάτια μου γλυκά μου, αχ πόσο σ' αγαπώ. Βγαίνω στη βροχή, μόνο αυτή σου μοιάζει, μάνα που αγκαλιάζει, ό,τι όμορφο ξεχνώ. Βγαίνω στη βροχή, μόνο αυτή σου μοιάζει, μάνα που αγκαλιάζει, ό,τι όμορφο ξεχνώ. Έφερα κράσι, αν τα μάνα το πιούμε, που φεύγεις να τα πούμε για ύστερη φορά. Και σου τραγουδώ, δεν μπορώ να κλάψω, μέσα απ' το τραγούδι βρίσκω τι αγαπώ. Βγαίνω στη βροχή, μόνο αυτή σου μοιάζει, μάνα που αγκαλιάζει, ό,τι όμορφο ξεχνώ. Καλύτερα να είμαστε όλοι μαζί, να φαινόμαστε ότι είμαστε αγαπημένοι και ενωμένη οικογένεια. Δεν ξύπνεις ακόμα. Εν ήρθε σπίτι. Θεωρώ ότι περίπαιξα την πίσω από την πλάτη της. Ότι απογοήτευσα την. Και έχει δίκαιο. Όχι, δεν έχει δίκαιο. Αν της το ελάλες θα είχαν και την Ναταλία και την Μαρίνα που φίλες σου. Ενώ τώρα έχασα μόνο την Μαρίνα. Ωραία παρηγοριά. Πώς από εδώ τέτοια ώρα? Μήπως θα μπορούσα να μείνω μαζί σας για λίγες μέρες. Αν δεν σας ενοχλώ φυσικά. Η Μαρίνα ξέρει τα ούλα για σένα και τον Νικήτα. Τα πάντα. Αλλά συμβαίνει κάτι σοβαρό. Μα τι συμβαίνει, τι μπορεί να είναι τόσο σοβαρό αυτή τη στιγμή από το να πουλήσουν το σπίτι μας? Η κόρη μας. Τι έγινε, έπαθε κάτι? Όχι, δηλαδή δεν ξέρω. Σε παρακαλώ, μίλα μου, μου βγάζει την ψυχή. Έχει από τα χτες τη νύχτα που τη ψάχνω και δεν τη βρίσκω. Μπορεί να πήγε σε καμιά φίλη της. Δεν είναι σε κάποια φίλη της. Τουλάχιστον σε όποιαν τηλεφώνησα εγώ δεν την είδε. Ούτε πήγε στα πιθανά μέρη που θα μπορούσε να πάει. Έμαθε η Μαρίνα για μένα και τον Νικήτα. Πώς? Εσύ της το πες? Μακάρι να της το έλεγα εγώ. Εγώ φταίω, γι' αυτό σε επηρέασα να μην της μιλήσεις. Δηλαδή να έρθει και κάποιος άλλος στο σπίτι μας? Εντάξει, θα έρθει οποιοσδήποτε. Να έρθει κάποιον άτομο που ήδη γνωρίζεις και που επίσης σε βοηθούσε στα μαθηματικά κάποτε. Θέλεις να μαντεψείς? Εννοείς τον παπά? Εννοώ τον παπά. Αλλά ποιος είναι ο πραγματικός λόγος, πες μου? Κρύβομαι από κάποιον. Κάποιον άντρα? Πάντως είναι τυχερή που έχει έναν άνθρωπο σαν εσένα να τη νοιάζεται τόσο. Μα αξίζει το. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μου αισθάθηκε. Είναι σαν τη μάνα που πάντα ήθελα να έχω. Δηλαδή η μητέρα σου είναι διαφορετική? Καμία σχέση. Δεν έχουμε ιδιαίτερα καλή σχέση. Σοβαρά.
Εντάξει, δικαιολογείται όμως, διότι είμαι υιοθετημένη. Δεν μπορούσα ποτέ να αναπτύξω μια ικανοποιητικά καλή σχέση μαζί της. Μα πώς μπορεί να γίνει? Μπορεί... Και η Ναταλία, αφού αγαπά την ο παπάς. Ναι, αλλά εσέναν τι σε νοιάζει τούτο. Αρέσκει μου η Ναταλία. Ναι, αλλά είναι πραγματική σου φίλη. Ό,τι και να γίνει, να συνεχίσει να είναι, ναι. Δεν ξέρω, μπορεί. Λοιπόν, το θέμα είναι άλλο όμως. Εσύ θέλεις να έρθει πίσω ο παπάς, ναι ή όχι? Τέλεια. Τότε να με βοηθήσεις. Πώς? Θα κάνεις ό,τι σου πει η μάμα. Συμφωνεί? Ώστε έτσι, είχαμε ευχάριστες εξελίξεις. Μπράβο, ωραία ανατροπή. Άντε βρε, άντε να πάρεις κι εσύ σειρά. Είσαι πονηρούλης, αφεντικό και θα σε μαλώσω. Θα με μαλώσει, λέει. Μινά, θα ήθελα να μιλήσουμε στο γραφείο μου. Ιδιαιτέρως. Είσαι σίγουρη ότι δεν ήταν το email? Ευτυχώς, μάλλον διαγράφτηκε. Δεν το λαλείς τούτο. Μπορεί να ήταν η ευκαιρία του να μάθει. Μπορεί, αλλά πραγματικά είχε να νιώθω πολλές τύψεις αν το έβλεπε. Γιατί? Γιατί ήταν να του χαλάσω για δεύτερη φορά την ευτυχία του. Ναι, ίσως να έχεις δίκιο. Μερικές φορές τα πράγματα ρυθμίζονται από μόνα τους με τον καλύτερο τρόπο. Το email που διαγράφηκε, η εγκυμοσύνη σου. Μακάρι να γίνει και κάτι με τη δική μου τη ζωή. Εύχομαι σου το, Κατερίνα μου. Μέσα από την καρδιά μου που σου το εύχομαι. Με ξεχνάς τη χάρη που σου ζήτησα. Όχι, δεν ξέρω. Αποφεύγεις το όμως. Πότε να μιλήσεις, ρε ελπίδα του μωρού. Μόνο εσύ μπορείς να την πείσεις. Δεν ξέρω πώς μπορώ να την πείσω για ένα ψέμα. Αποκλείεται να είναι καλύτερα με τον παπάν της παρά με σένα. Πρέπει να πιστεί. Κατερίνα, σκέφτομαι το ακόμα μια μέρα, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να το σκεφτώ άλλο. Μπορείς, σε παρακαλώ, να με βοηθήσεις? Τούτη τη στιγμή μπορείς? Γεια σου, Νικητά. Μήπως είναι εδώ η Μαρίνα? Καλά με σένα, ναι, σου είπε κανένας ότι χωρίσαμε? Ναι, βέβαια. Απλά ήλπιζα ότι ίσως τα ξαναβρείτε, ότι δεν ήταν οριστικό. Αλική, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Θέλεις κάτι άλλο? Ναι, θα ήθελα να μιλήσουμε, να δεν βιάζεσαι να φύγεις. Τέλος πάντων. Έλα μέσα. Τι εννοείς τον είδες? Έξω από το σπίτι σου. Ήταν ένας κύριος που έμοιαζε με το δικό σου κύριο, όπως μου τον περιγράφεις, και επειδή έμοιαζε να σε περιμένει, υπέθεσε ότι είναι εκείνος. Και μιλήσατε? Θα ήθελα να σου ζητήσω κι εγώ μια χάρη όμως. Ναι. Δεν θέλω να μάθει η Νάσια ότι γνωριστήκαμε και μιλήσαμε.
Μα δεν είχα έτσι σκοπό. Τούτη η συνωμοσία θα μείνει μεταξύ μας. Πες μου, γιατί δεν με απαντάς, μιλήσατε? Καθόλου, τι να πω με τον άνθρωπο εγώ. Ευτυχώς. Ποιος ξέρει τι ψέματα θα μπορούσε να σου έχει ξεφουρνήσει. Γιατί, ψευτής. Φάνηκε μου σοβαρός άνθρωπος εμένα. Έτσι μοιάζει. Μπορεί να σε ξεγέλασε το πρόσωπό του. Αλλά τα φαινόμενα απατούν. Πάντως, δεν νομίζω να έφυγες από σπίτι σου για να ξεκόψεις που τον κύριο. Μάλλον κάτι άλλο φοβάσαι. Τι εννοείς? Νομίζω φοβάσαι την οικειότητα. Το συγκεκριμένο άνθρωπο, ναι, τη φοβάμαι. Μπορείς να μείνεις εδώ όσο χρειάζεσαι για να σκεφτείς. Πρέπει να πάω πέρα αγορά. Θέλεις να έρθεις μαζί μου? Πια δεν έχω διάθεση, είμαι λίγο κουρασμένη. Όπως νομίζεις. Καλώς όρισες στην κάτοικη. Ήθελα να σου πω ότι λυπάμαι για ό,τι έγινε και ιδιαίτερα για τον τρόπο που το έμαθες. Ναι, είδα σε. Ρίξες μαύρο δάκρυ, Κωστή. Όχι, μην αλήθεια σου λέω. Το εννοώ. Τώρα, αν εσύ θες να το κοροϊδέψεις. Εγώ να το κοροϊδέψω. Εσύ κοροϊδεύεις εμένα. Ακόμα και τώρα μου παριστάνεις τον ανήξερο. Εγώ δεν είχα ιδέα. Δεν ήξερα τίποτα. Είτε θέλεις το πιστεύεις, είτε όχι. Δεν θέλω. Και δεν πρόκειται. Κοίτα, πιάστηκα κορόιδο, αλλά ως εδώ. Μινά, όλα αυτά ήταν στο μυαλό της Αντιγόνης. Εγώ δεν ήθελα ποτέ επανασύνδεση. Δεν σε πιστεύω. Που την αρχή ένας ήταν ο στόχος σου. Να επιστρέψεις πίσω στο σπίτι σου. Και το κατάφερες. Μπράβο σου. Το πεδίο είναι ελεύθερο, Κωστή. Καλώς να ορίσεις. Με την Αντιγόνη τελειώσαμε. Χωρίσαμε. Τέλος. Έλα, γλυκιά μου. Παπά, μπορείς να βρεθούμε? Τι συμβαίνει με δουλειά τώρα? Θέλω να μιλήσουμε. Είναι επίγον. Τι είναι το κορίτσι που να μπει παρανυφούει στο γάμο σου? Ήβρες το, ξέρω το. Είναι η κόρη του φίλου μου του Κωστή. Στην ηλικία μου? Όχι, είναι πιο μικρή που σένα. Αλλά ρώτα συνέχεια τον Κωστή πότε να γίνει ο γάμος. Τελικά όλοι εχώνονται για τον γάμο μου εκτός που μένα. Σε και εσύ εναντίονα. Γιατί ποιος άλλος είναι? Όλοι όσοι υποφέρουν όπως εγώ. Νομίζω ότι είσαι λίγο υπερβολική. Αν ήξερες τον παπά μου, θα το ράλες τούτο. Είμαι σίγουρη ότι αδικείς του. Η αλήθεια είναι ότι δεν το συμπάθω. Κακός. Ενώ ο παπάς σου και τούτον είναι να αλλάσει. Γιατί, αφού είναι ενδιαφέρεται σαν παπάς. Πώς? Εγώ άκουσα ότι θέλει να σε πάρει κοντά του. Τούτον δεν θα γίνει ποτέ. Θα σου δώσω ως παράδειγμα τον φίλο μου τον Κωστίν και την κόρη του. Ο φίλος μου παραμελούσε την και δουλεύκε πάρα πολλές ώρες. Και η κόρη του ήταν πολλά απογοητευμένη. Όμως τώρα αγαπιούνται πάρα πολλά. Εσύ χώρεσαι τον. Εγώ δεν θα συγχωρέσω ποτέ τον παπά μου. Έφυγε και άφηκε τη μάμα μου όταν αρρώστησε. Πέντες και τα δικό της το φταίξιμο για ό,τι έπαθε. Εγώ δεν θα την αφήκω ποτέ. Μπορεί να μην καταλάβεις τώρα το που να σου πω γιατί είσαι πολλά μίτσα. Αλλά δεν πρέπει να κρίνεται κάποιος σαν πατέρας που το πώς ήταν ως σύζυγος. Ελπίδα, θέλεις να μου πεις κάτι? Μήπως να σερβίρω καλύτερα κανέναν ουίσκι ή καμιά βότκα? Ευχαριστώ. Δεν πίνω πια. Μπράβο.
Τέλος, κατάφερες να κόψεις με το όλο που συμβαίνει. Ξέρεις, Νικήτα, στενοχωρηθήκα πολλά παραπάνω για σένα και τη Μαρίνα παρά για το οικονομικό. Έλα, εσύ είχα για έτσι τύπου. Αδικείς με. Ξέρω ότι είναι δική μου δουλειά, αλλά διερωτούμε αν υπάρχει κάποιο περιθώριο επανασύνδεσης. Κανένα. Εντάξει, απλά νομίζω ότι η Μαρίνα δεν ήταν ανάγκη να περάσει και το προσωπικό ζόρι να τη φτάνει το οικονομικό. Ακριβώς. Και επειδή είναι προσωπικό, προτιμώ να μην το συζητήσω με κανέναν τρίτο. Μα πώς φτάσετε, Γιώμαι, γιατί? Κοίταξε, Αλίκη, μου συμβαίνουν τούτα. Εκτός που την οικονομική χρεοκοπία, πάνω που ούλα είναι η συναισθηματική χρεοκοπία. Αλήθεια, τι έγινε με το σπίτι, ναι, καταφέρετε να το ξεφορτωθείτε ή βρείτε κανέναν να το πουλήσετε? Δύσκολα τα πράγματα, ειδικά τούτη την εποχή. Νομίζω να αργήσουμε να το πουλήσουμε και ούτε ξέρω πώς θα επιβιώσουμε μέχρι τότε. Από ό,τι βλέπω, ο Δημήτρης κατάφερε να σας πάρει ούλους στο λαιμό του. Νικήτα, με νοιάζει για μας. Αλλά ήταν ανάγκη να αφήσεις και εσύ τη Μαρίνα. Δεν τη φτάνει το οικονομικό ζόρι. Πρέπει να περάσει και το προσωπικό. Ακριβώς. Και επειδή είναι προσωπικό, προτιμώ να μην το συζητώ με τρίτους. Τρίτη εμείς. Εμείς, Νικήτα, έχουμε σαν το γιο μας. Ξεχανείς πόσο σου σταθήκαμε, ειδικά στα επαγγελματικά σου. Τώρα τι προσπαθείς να κάνεις? Να με πιάσεις το φιλότιμο? Μας νοιάζεσαι καθόλου? Μας αγαπάς? Αν σας αγαπώ. Συχαίνω μέσα σας. I don't like your hate when you direct your smile. It just burns. Μαρινά, συγγνώμη. Πρέπει να σου εξηγήσω και νομίζω να καταλάβεις. Σε παρακαλώ, μας το και σημεία ζωής. Θέλω να βρεθούμε να σου εξηγήσω τι έγινε. Ανησυχώ γι' αυτό, σε παρακαλώ, τουλάχιστον απαντά μου. Turn that hate on me. Don't turn that hate on me. Ελπίδα, είμαι σίγουρη ότι προετοιμάζεις με για κάτι. Πέ μου, μπορεί να είμαι μητσά, αλλά δεν και περάσα γελία. Κι όμως πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή το πράγμα. Ποιον? Πρέπει να ζήσεις σαν παιδί της ηλικίας σου, σε έναν ασφαλές περιβάλλον, χωρίς πόνο, χωρίς προβλήματα. Και ποιον είναι το ασφαλές περιβάλλον, δηλαδή, ο παπάς μου? Δεν το ξέρω εγώ, αλλά η μαμά σου λέει ότι έτσι είναι. Της μάμας μου αν έπαιρνα από το sharing της, θα με άφηνε καν να το δω. Κι όμως, αποφάσισε να σε στείλει να μείνεις μαζί του για να είσαι καλύτερα. Λαλείς μου αλήθεια? Είπα σου ποτέ ψέματα? Εν το πιστεύω. Η μαμά σου θέλει να έχεις μια φυσιολογική ζωή, όπως όλα τα παιδάκια της ηλικίας σου. Και πιστεύει ότι με τον παπά σου να το έχεις το πράγμα. Δεν θα ξημερώνεσαι όλη μέρα μες στα νοσοκομεία. Μα θέλω φυσιολογική ζωή, θέλω να είμαι δίπλα της. Ως πότε, Γιαννούλα μου? Για όσο χρειαστεί, δεν θα φύγω από το πλευρό της. Σε λίγο η μαμά σου να υπογράψει τα χαρτιά για να δώσει την κυδαιμονία στον παπά σου. Ας υπογράψει ό,τι θέλει. Δεν έχουν καμιά αξία τα χαρτιά για μένα. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτε όμως. Θα πάω. Δεν το κάνεις πιο δύσκολο από ότι είναι για τη μαμά σου, σε παρακαλώ. Τι έγινε? Γιατί με κοίτας έτσι, να ακούσες τι σου είπα? Συχαίνω μέσα σου. Και εσένα και τον άντρα σου. Τόσα χρόνια ανέχτηκα σας καθαρά από ανάγκη.
Πραγματικά... Μπορώ να το πιστέψω. Εμείς... Εσείς συμπεριφερθήκετε, μου λέτε, αγοράσετε κανέναν ακριβό αντικείμενο για την κόρη σου. Τώρα που τα χάσετε ούλα, φοάστε ότι να φανεί τι πραγματικά είστε. Εσύ μια αλκοολική και ο άντρας σου ένας ηλίθιος. Γιατί τούτον είσαστε. Τώρα που σας τελειώσαν τα λεφτά είστε έναν τίποτε. Εν υπάρχετε. Κοίταξε, συγκινητική η προσπάθεια σου να ζητιανέψεις. Αλλά αξίζει σας να μείνετε στο δρόμο. Θα επλήρωνα για να το δω τούτο. Μαρινά. Γεια σου, Ναταλία. Ο Μίλτος είμαι, δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Ναι, βέβαια. Θα ήθελα να σου μιλήσω λίγο. Έχεις χρόνο να πιούμε ένα καφέ? Δεν ξέρω, τώρα. Ναι, αν μπορείς. Βασικά τώρα είμαι σε μια καφετέρια στο κέντρο και κάνω διορθώσεις της Νάσιας. Τι σύμπτωση, κι εγώ κοντά βρίσκομαι. Πες μου, πού μπορούμε να βρεθούμε σε 10 λεπτά. Εντάξει, εγώ εδώ θα είμαι. Θέλεις να σου πω που είναι να έρθεις να με βρεις? Για πες μου τώρα, γιατί ήρθες μόνη σου, γιατί δεν σε βρει μαμά? Έσκασα το από το σπίτι. Γιατί? Λείπεις μου. Και εμένα μου λείπεις, βρε μωρό μου, αλλά βρισκόμαστε, δεν βρισκόμαστε. Θέλω κι άλλο. Θες κι άλλο, Καλά, θα το συζητήσω με τη μαμά, κι αν συμφωνεί. Παπά, θέλω να σε χάσω. Δεν θα με χάσεις, βρε χαζούλη, γιατί τα λες αυτά? Δεν ξέρω τώρα που είσαι με την Ναταλία. Τι? Βλέπω πράγματα στον ύπνο μου. Δηλαδή? Ότι ζούμε όλοι μαζί, όπως παλιά, αλλά μετά ξυπνώ. Και στεναχωριέσαι, Παπά, αλήθεια αγαπάς με, θα σε έφυγε έτσι από το σπίτι? Σ' αγαπάω, βρε χαζούλη, σ' αγαπάω. Δεν το ξέρεις αυτό? Όχι, όχι, όχι. Μα δεν με ενημερώσατε ότι θέλετε να ξαναδούμε τους όρους. Μα δεν μίλησα με κανέναν. Πότε στείλατε mail? Καλά, αφήστε να το τσεκάρω και θα σας πάρω εγώ τηλέφωνο. Ναι, ευχαριστώ. Γεια. Γεια. Έφερα τον καφέ σου. Δεν μου λες, μπαίνεις στα mail μου. Ναι, υπάρχουν ένα σωρό άχρηστα και μεταφέρω τα στο φάκελο με τα ανεπιθύμητα. Σε παρακαλώ, δεν θέλω να το ξανακάνεις αυτό, εντάξει? Γιατί, εν το κάνω καλά? Όχι, δεν το κάνεις καλά, γιατί μαζί με τα διαφημιστικά έστειλες και κάποιο mail που έπρεπε να απαντήσω. Ψάχνω τώρα να το βρω και δεν μπορώ. Γιατί δεν τους λες να τα ξαναστείλουν? Γιατί δεν είναι φιλαράκια μου, Λίζα, είναι εταιρεία. Και πρέπει τώρα να το βρω. Και δεν μπορώ. Να ψάξω εγώ ποια εταιρεία είναι. Ας το καλύτερα, σε παρακαλώ, πάρε αυτά εδώ για αρχιοθέτηση και να μην ξανασχοληθείς ποτέ με τα mail μου. Ποτέ όμως.
Θα το βρω μόνος μου. Άσε να δω μήπως έχει στείλει και καμιά άλλη εταιρεία στάχιστη. Τι να πω. Συγγνώμη, μήπως. Συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε. Πάντως, καμιά φορά είναι και κακό να τους αφήσεις να περιμένουν. Σε ευχαριστώ. Θα τη λάβω σοβαρά υπόψη μου τη συμβουλή σου. Καλή δουλειά. Καλή δουλειά, Λίζα. Σοφάκι μου, εσύ είσαι ό,τι πιο πολυτιμότερο έχω στη ζωή μου. Θέλω να το ξέρεις αυτό. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Αλήθεια σου λέω, γιατί δεν με πιστεύεις. Ξέρω το, αλλά τώρα που τα έχεις με την Ναταλία, μπορεί να μην με αγαπάς τόσο. Τι είναι αυτά που λες, βρε μωρό μου, είναι δυνατόν, σ' αγαπάω πάρα πολύ. Αλήθεια σου λέω. Και καμία Ναταλία δεν πρόκειται να τα αλλάξει αυτό. Εξάλλου με την Ναταλία είστε φίλες και δεν θέλει να σε στεναχωρήσει. Ξέρω το, αλλά σε χάσω. Θέλω να σου πω κάτι για τη μάμα σου. Δεν θέλω ποτέ να πιστέψεις κουβέντα από ό,τι σου λέει. Γιατί η μαμά σου είναι μια ψεύτισσα. Γι' αυτό όμως τούτη. Θέλει το στημένο το μυαλό της. Λοιπόν, αρκετά! Λοιπόν, μην γίνεις ποτέ όπως τη μάμα σου. Θα είσαι δυστυχισμένη, Σοφία μου. Σταμάτα! Γιατί θα θέλεις πάντα κάτι άλλο που είναι που έχεις. Σταμάτα! Και θα μισάς τον εαυτό σου. Σταμάτα! Μωρό μου, δεν θα με χάσεις. Σε παρακαλώ πολύ, μη σκέφτεσαι έτσι. Θέλω να ξέρεις πως ό,τι και να γίνει. Θα σου ψέματα. Τι πράγμα? Ξέρω ότι με αγαπάς και φόβομαι. Και όλα αυτά που είπες πριν? Η μάμα με έβαλε. Μάνι. Αυτό σου είπα, ήμουν δίπλα. Κάτσε. Συγγνώμη που σε έβγαλα από το πρόγραμμά σου, αλλά ήθελα πολύ να τα πούμε, το είχα ανάγκη. Κοίτα. Δεν είμαι σίγουρη ότι σωστό να μιλούμε πίσω από την πλάτη της Νάσιας. Είναι τέτοιος ο χαρακτήρας της. Που αν το ήξερε δεν θα μιλούσαμε. Σωστά? Δεν έχεις και άδικο σε αυτό. Η Νάσια έχει μεγάλη ψυχή. Αλλά έχει θέματα, πολλά θέματα μέσα της. Βλέπεις, δεν αντέχει την οικειότητα. Δεν θέλει οι άλλοι να ασχολούνται με αυτήν, ακόμη και αν το κάνουν επειδή την αγαπάνε. Τούτο είπα της το κι εγώ. Δεν το παραδέχεται. Ποτέ της δεν το παραδέχτηκε. Πάντως... θέλω να σου πω ότι... ξέρω. Τι ξέρεις δηλαδή? Ξέρω τον λόγο που ήθελες να βρεθούμε. Δεν ξέρω αν πρέπει να σου πω τώρα, αλλά... Τι? Σπίτι μου. Ποιος? Η Νάσια. Δεν ξέρω αν έκανα σωστά που σου το είπα τώρα. Φυσικά και έκανες. Έκαμες της κάτι και πληγώσες την πάρα πολλά στο παρελθόν. Πολλά θυμούμενη μαζί σου. Δεν ξέρω τι σου έχει πει. Αλλά πιστεύω ότι έχει έρθει η ώρα να σου πει κάποιος την αληθινή ιστορία. Μωρό μου, καλά έκανες και μου είπες την αλήθεια. Δεν θέλω να λέμε ψέματα μεταξύ μας ποτέ. Μεν την μαλώσεις, σε παρακαλώ. Ωραία, θα της τα ψάλω ένα χεράκι μου φαίνεται. Όχι, μεν της πεις τίποτε. Η μάμα των τελευταίων καιρών είναι καλά. Τι έχει? Όλη μέρα κλαίει και θωρεί τις παγιές σας φωτογραφίες. Μάλιστα. Θέλει να σας τα χαλάσει με την Ναταλία. Μην ανησυχείς, δεν θα τα καταφέρει. Να προσέχεις.
Εσύ μεγάλωσες απότομα, και δεν ξέρω αν είναι αυτό καλό ή κακό. Θέλω να ξέρεις πως ό,τι και να γίνει με τη μαμά σου, πάντα θα την ευγνωμονώ που μου χάρισε εσένα. Άρε Λίζα, άρε Λίζα. Τα 12 του 99. Δεν ήξερα ότι θα πέρναγα όλες τις γιορτές μόνη μου. Δεν ήξερα ότι θα ζούσα έτσι εδώ. Ούτε εγώ ούτε η Ειρήνη. Έλα, μην την ανακατεύεις την Ειρήνη. Εσύ έχεις τα νεύρα σου. Η Ειρήνη δεν μίλησε καθόλου. Αν δεν περάσουμε ούτε αυτές τις γιορτές μαζί, φεύγω, χωρίζουμε. Γυρίζω στην Αθήνα, ως εδώ. Ειρήνη. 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 Νίκο. Λείπει το ποδήλατό της. Πρέπει να σου εξηγήσω ότι νομίζω είμαι κατανάλωση. Σε παρακαλώ, όμως το και σε μια ζωή. Θέλω να βρεθούμε να σου εξηγήσω τι έγινε. Ανησυχώ γι' αυτό, σε παρακαλώ. Τουλάχιστον σταματά μου. Before we all go under. Fade out fight for life. I can feel that, can see its beady eyes. All these things into position, all these things are on this world.
Μήπως να τηλεφωνήσουμε να στείλουμε μια Δημήτρη. Λείπει πάρα πολλές ώρες. Αλίκη μου, δεν χρειάζεται να αναστατώσουμε τώρα τόσο κόσμο. Ας περιμένουμε λίγο. Όπως είπα και πριν, κάποιος πρέπει να σου πει όλη την ιστορία. Γίνε πρώτα μάνα και ύστερα να μου πεις ποιον είναι το σωστό και ποιον είναι το λάθος. Μέχρι τότε όμως, δεν έχεις κανένα δικαίωμα να με κρίνεις. Πες μου τι. Θέλω να πείσεις τα πεθερικά σου να μην το πουλήσουν. Είναι κρίμα για ένα κομμάτι ψωμί. Καταρχήν δεν είναι πεθερικά μου. Με την Μαρίνα είναι χώρισα. Πραγματικά, μακάρι να μπορούσα να σου μιλήσω, αλλά δεν γίνεται. Δεν καταλαβαίνω καθόλου που το πάει. Έλα ρε Μαρίνα μου, πού είσαι? Σε παρακαλώ, απάντα μου κοντεύκω να πελάνω από την αγωνία μου. Δώσ' μου ένα στίγμα, κάτι. Αν δεν θέλεις να μιλήσεις, στείλε μου ένα μήνυμα τουλάχιστον.